Λοιπόν, κοντά μας είναι ο αγαπητός φίλος κύριος Γιάννης Καλαφατέλης, ο δήμαρχος Διονύσου. Πριν από λίγο, αφού ήταν ο περιφερειάρχης, ο κύριος Γιάννης Γουρός, ο οποίος μας κατατόπισε, έτσι, αγαπητή Δέσποινα. Νομίζω ότι καλύψαμε μια σειρά από πολλά ζητήματα, και για την αποχέτευση και για τα απορρίμματα. Αποχέτευση και απορρίμματα, μάλιστα. Είναι το νούμερο 1 για την περιφέρεια Αττικής. Ναι, το σωστό. Αλλά και για τα πιο ευρωπαϊκά, στο πούμε, θέματα, που όλα σχετικά είναι βέβαια, γιατί και η χρηματοδότηση των έργων αυτών την Ευρωπαϊκή Ένωση γίνεται ουσιαστικά. Και για την ανεργία, για το εκλογικό σύστημα κτλ. Τώρα έχουμε κοντά μας τον αγαπητό κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Καλαφατέλη, τον Δήμαρχο Διονύσου. Καλησπέρα και σε εσάς, κυρία Φεντούλη, και στον κύριο Κοκαλά. Καλησπέρα. Καλησπέρα και στους ακροατές του VP Radio. Λοιπόν, πάμε. Κύριε Δήμαρχε, καταρχήν να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ που μας κάνατε τη τιμή και ήρθατε εδώ στο στούντιο. Ξέρουμε ότι σήμερα ήταν μια δύσκολη μέρα. Η χαρά και η τιμή είναι δικιά μου, όντως ήταν μια δύσκολη μέρα, και γιατί έχουμε την υλοποίηση αυτή τη βδομάδα, είναι η υλοποίηση της Ευρωπαϊκής Εβδομάδας Τοπικής Δημοκρατίας, που την κάνει για πρώτη φορά ο Δήμος Διονύσου, και πρέπει να πω βέβαια και στην ελληνική επικράτεια λίγοι είναι μετρημένοι οι δήμοι στα δάκτυλα του ενός χεριού που υλοποιούν αυτόν τον θεσμό, που έχει ξεκινήσει, πρέπει να πω, από το 2007. Ναι, ήθελα να σας ρωτήσω, πόσο, δεδομένης της πολιτικής και οικονομικής συγκυρίας που διανύουμε σήμερα, πόσο σημαντική κρίνεται αυτή την ευρωπαϊκή πρωτοβουλία? Είναι πολύ σημαντική για μένα. Θεωρώ ότι είναι η ενδυνάμωση των δημοκρατικών θεσμών, και βέβαια θέλουμε να ενθαρρύνουμε και τους συμπολίτες μας για να μπορέσουν μέσα από τα φόρουμ που γίνονται, από τις συζητήσεις που γίνονται, να μπουν μέσα στα κοινά, στις συζητήσεις. Θα βγάλετε κάποια συμπεράσματα από τις συζητήσεις? Σίγουρα ήδη βγαίνουν συμπεράσματα, και βέβαια την Κυριακή που θα έχουμε την υλοποίηση, το κλείσιμο της Ευρωπαϊκής Εβδομάδας, θα βγουν και τα απαραίτητα συμπεράσματα οπωσδήποτε. Μάλιστα. Λοιπόν, να πάμε κατευθείαν να βάλουμε ένα τραγούδι πρώτα, να σπάσουμε λιγάκι την όλη συζήτηση. Τι λέτε, κύριε Δήμαρχε? Να κάνουμε ένα μικρό διαλυματάκι. Ένα μικρό διάλειμμα. Να σε λίγο κοντά. Okay. Take my hand, baby girl, let's roll. I can make you feel okay. Just take my hand, both for you. I can make y'all feel okay, okay. As a wise man, I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind man. I'm sick of sight without a sense of feeling. And this is how you remind me. This is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. It's not like you say sorry. I was waiting on a different story.
never made it as a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. And this is how you remind me. This is how you remind me. This is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. It's not like you to say sorry. I was waiting on a different story. This time I'm mistaken. Beforehand I knew a heart worth breaking. And I've been wrong, I've been down, been to the bottom of every bottle. These five words in my head scream out, we haven't fun yet. Yeah, yeah. Oh, we haven't fun yet. Yeah, yeah. Oh, we haven't fun yet. Yeah, yeah. Oh, we haven't fun yet. Λοιπόν, επανήλθαμε εδώ, μαζί μας ο κύριος Δήμαρχος Διονύσου, ο κύριος Γιάννης Καλαφατέλης, και πάμε λιγάκι να ξεκινήσουμε, έτσι Δέσποινα, να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Έχουμε και κάποιες ερωτήσεις, εδώ το κοινό περισσότερες ερωτήσεις, ούτε τόσο στον κύριο Δήμαρχο της Κηφισιάς, ούτε στον κύριο Περιφερειάρχη υπήρχαν, περισσότερο ήταν ερωτήσεις προς τον Δήμαρχο Διονύσου. Μιας και είναι η έδρα εδώ του. Είναι η έδρα, γι' αυτό. Φυσικά είναι, νομίζω. Οπότε νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε. Νωρίτερα ο Δήμαρχος μας μίλησε για την Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Τοπικής Δημοκρατίας, αναφέρθηκε και σε διάφορες δραστηριότητες που γίνονται από το Δήμο εδώ. Και όπως είπατε, Δήμαρχε, πριν, είναι λίγοι οι Δήμοι που υλοποιούν τέτοιες πρωτοβουλίες, έτσι. Σωστά, μετρημένοι στα δάκτυλα του ενός χεριού. Τώρα μιλώντας για το ΕΣΠΑ, για την απορρόφηση κονδυλίων, τι έργα έχουν γίνει στην περιοχή και ποιοι είναι οι στόχοι σας? Κατευθείαν στα δύσκολα. Επειδή αυτό μας ενδιαφέρει κατευθείαν, ναι, έτσι. Είναι βασικά τα έργα υποδομής, έργα ομβρίων που υλοποιούνται αυτή τη στιγμή μέσα από το ΕΣΠΑ και ένας βρεφονιπιακός σταθμός. Δύο μπορώ να πω, υλοποιήθηκαν μέσα σε αυτά τα, υλοποιούνται μάλλον σε αυτά τα 2,5-3 χρόνια της νέας καλλικρατικής δομής. Εν πάση περιπτώσει, εγώ πρέπει και με ευχαρίστηση να πω στον κόσμο ότι ήδη έχει εγκριθεί η δημοπράτηση του έργου της αποχέτευσης ακαθάρτων, ένα έργο το οποίο είναι πρώτο στην ιεράρχηση των προβλημάτων, νομίζω, των κατοίκων του Δήμου μας, το οποίο έργο αυτό θα δημοπρατηθεί στις 26 Νοεμβρίου. Είναι έργο που περιλαμβάνει έργα αποχέτευσης περίπου στα 100 χιλιόμετρα για τις 5 δημοτικές ενότητες. Και βέβαια πρέπει να πω ότι ήδη 3 δημοτικές κοινότητες, ο Δήμος, η Δημοτική Ενότητα του Αγίου Στεφάνου, η Δημοτική Ενότητα του Κρυονερίου και της Ανοίξεως, ήδη αυτή τη στιγμή κάποιοι μπορούν να αποχετευθούν. Και αποχετεύονται ήδη δηλαδή. Πολύ ωραία. Και οι υπόλοιποι? Χρονικός ορίζοντας? Εγώ το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι στα επόμενα 3 με 4 χρόνια θα σκάβεται κυριολεκτικά ο Δήμος για συνδέσεις, έργα της αποχέτευσης ακαθάρτων. Δήμαρχε, πριν πάμε εδώ στις ερωτήσεις που έχουμε γράψει, να σας βάλω μια ιεραρχία λιγάκι αυτών που έρχονται. Γιατί έρχονται πολλά τώρα, τι να σας πρωτοπώ. Οι ερωτήσεις που έρχονται κατά ιεραρχία ήταν η αποχέτευση, την οποία μόλις απαντήσατε. Το δεύτερο ήταν έργα που γίνονται σχετικά με τα αντιπλημμυρικά, τα όμβρια και αν έχουν καθαριστεί τα φρεάτια και αν θα υπάρξει επέκταση των έργων αυτών. Και η τρίτη ερώτηση που έλαβα εδώ ήταν για τους δασικούς χάρτες στον Αγιο Στέφανο και τι έχει γίνει με αυτό και με το σχέδιο πόλης κτλ. Όσον αφορά κυριότερα τον Αγιο Στέφανο, αλλά για τους δασικούς χάρτες επεκτείνεται και σε Άνοιξη και σε Σταμάτα, αν δεν απάτωμε. Αυτά είναι η προτεραιότητα των ερωτημάτων που γίνεται εδώ απευθείας στο chat του σταθμού. Ναι. Και περιμένουμε και μηνύματά σας και στο eniko@vpradio.gr ή στο chat. Και επίσης να πούμε κάτι, Δέσποινα, συγγνώμη, πριν να απαντήσει ο κ. Δήμαρχος που το ξεχάσαμε πριν, το link της Περιφέρειας Αττικής όπως και το link του www.kifiskia.gr
Η περιφέρεια Αττικής, ποιο είναι το link, το ιστοσελίδα? www.pat.gov.gr. Λοιπόν, εκεί αναρτώνται τα πάντα, όλες οι πληροφορίες. .gov.gr. Και βέβαια για το Διόνυσο Δήμος Διονύσου, Δήμαρχε. Ναι. .gr, σωστά, πολύ σωστά, για όποιος θέλει να πληροφορηθεί, να πάρει υλικό για να ρωτήσει. Λοιπόν, εγώ σας είπα την προτεραιότητα των ερωτήσεων που υπάρχει από τους ακροατές. Τώρα πώς θέλετε εσείς, προχωράμε ή με τις ερωτήσεις που έχουμε εδώ, πώς θέλετε? Ναι, απαντήσαμε για την αποχέτευση ακαθάρτων, νομίζω. Ασφαλώς. Έτσι συνεχίζονται, σας είπα, οι συνδέσεις στις 3 ήδη δημοτικές ενότητες. Ευελπιστώ ότι πολύ σύντομα θα έχουμε και την απάντηση από το ελεγκτικό συνέδριο για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε και τις συνδέσεις στην δημοτική ενότητα Δροσιάς. Από την άλλη, μου είπατε για τους καθαρισμούς φερετίων κτλ. Ναι, έρχεται βροχή, μάλλον. Η αλήθεια είναι ότι εδώ και 20 μέρες έχουμε ξεκινήσει τον καθαρισμό φερετίων και των ρεμάτων της περιοχής μας. Υπάρχουν κάποια προβλήματα σε κάποιες δημοτικές ενότητες, τα οποία είναι εντοπισμένα και βέβαια μάλιστα το μεγαλύτερο που βλέπουμε αυτή τη στιγμή, ένα από τα μεγαλύτερα μάλιστα, είναι της Σταμάτας Δροσιάς, το οποίο έχουμε ολοκληρώσει την μελέτη. Από εκεί και πέρα την έχουμε καταθέσει στην περιφέρεια, μήπως μπορέσουμε και χρηματοδοτηθούμε για το συγκεκριμένο έργο, όπως είναι και ένα άλλο έργο διπλό, ας το πούμε, αφορά την Δημοτική Ενότητα Διονύσου, πάλι για αντιπλημμυρική προστασία, το έργο στην Πηλίου, Δημοκρατίας και Δινοκράτους από την άλλη μεριά. Νωρίτερα, πείτε μας. Όχι. Νωρίτερα μας είπε ο Δήμαρχος Κηφισιάς, ο κ. Χιωτάκης, ότι συνεργάζεστε σε θέματα καθαριότητας με το Δήμο Κηφισιάς. Θα θέλετε να μας πείτε λίγο περισσότερα πράγματα για αυτή τη συνεργασία? Ναι, έτσι κι αλλιώς υπάρχει μια πολύ καλή συνεργασία με τον συνάδελφο τον κύριο Χιωτάκη. Είμαστε έτσι κι αλλιώς όμοροι δήμοι και βέβαια υπάρχει αυτή η συνεργασία στην καθαριότητα. Πρακτικά σε τι το... Είναι στη μεταφόρτωση. Στη μεταφόρτωση. Στη μεταφόρτωση εδώ και 3-4 μήνες πηγαίνουμε τα απορριμματοφόρα μας στον Δήμο της Κηφισιάς και γίνεται η μεταφόρτωση. Οπότε γλιτώνουμε το κόστος αυτό της μεταφοράς στην χωματερή. Τα πηγαίνουμε με δικές μας κοντέινερ, με δικά μας κοντέινερ. Μάλιστα. Δήμαρχε, και όσον αφορά πώς το λένε, τους δασικούς χάρτες, και το σχέδιο είναι ένα μεγάλο θέμα. Δεν το ξέρω. Γενικά τι ενέργειες γίνονται? Ένα μεγάλο θέμα που μπορώ να πω ότι μας έχει απασχολήσει πάρα πολύ τα 2 τελευταία χρόνια. Πολύ τους κατοίκους βέβαια. Και βέβαια και το μεγαλύτερο πρόβλημα το έχουν οι δημοτικές ενότητες Αγίου Στεφάνου και Άνοιξης, και βέβαια πρέπει να πω ότι και οι προηγούμενοι δήμαρχοι είχαν κάνει μια αξιόλογη προσπάθεια, την οποία εμείς αυτήν προσπαθούμε να την επεκτείνουμε. Μια μεγάλη προσπάθεια. Υπάρχει ομάδα από νομικούς, από μηχανικούς που επεξεργάζονται το συγκεκριμένο θέμα. Πρέπει να πω ότι γίνανε 2 προσπάθειες στα προηγούμενα νομοσχέδια που κατατέθηκαν και στο κτηματολόγιο και στο ρυθμιστικό, δεν θυμάμαι το άλλο νομοσχέδιο πώς το λέγανε ακριβώς, για να κατατεθεί μια τροπολογία, οι οποίες βέβαια απέβησαν άκαρπες μέχρι στιγμής. Προσπαθούμε. Για μας η ισχυροποίηση των ορίων στις συγκεκριμένες δημοτικές ενότητες είναι αδιαπραγμάτευτα στοιχεία, και μέσω της ισχυροποίησης των ορίων θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε και στην πολεοδόμηση της περιοχής. Μακάρι, ειλικρινά μακάρι, γιατί έχουμε όλοι οι κάτοικοι και εμείς. Σίγουρα είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα της περιοχής. Μάλιστα. Κυρία Φεντούλη, σειρά σας. Με τη σειρά πάμε εμείς εδώ. Ήθελα να σας ρωτήσω, κύριε Δήμαρχε, ποιο είναι το κοινωνικό έργο που έχετε κάνει εδώ στην περιοχή για τη στήριξη των ευπαθών κοινωνικών ομάδων? Ποιο είναι το κοινωνικό έργο? Είναι μια πολύ καλή ερώτηση αυτή, κυρία Φεντούλη. Η αλήθεια είναι ότι ήδη έχουμε λειτουργήσει το κοινωνικό παντοπολείο,
Αυτό δήμαρχε λειτουργεί και θα ξαναλειτουργήσει, επεκτείνεται, τι κάνει, κάτι είδα εγώ εκεί πέρα στο... Λειτουργεί, απλώς το πρώτο κομμάτι που είδατε, που μου λέτε Σοκράτους και Πίνδου, Ναι. Σοκράτους λειτουργεί, απλώς και επί της Πίνδου φτιάχνεται το ΚΕΠ. Το κοινωνικό παντοπολείο λειτουργεί σε μόνιμη βάση καθημερινά. Το κοινωνικό παντοπολείο λειτουργεί πλέον σε μόνιμη βάση καθημερινά. Υπάρχει ανταπόκριση. Βεβαίως, έχουμε αυτή τη στιγμή γύρω στους 95 ωφελούμενους. Μπράβο. Και προσπαθούμε με όλες μας τις δυνάμεις μας, με χορηγίες και με βοήθεια από τον Δήμο και από εθελοντές, να το στηρίξουμε όσο το δυνατόν καλύτερα. Συνεργασία με την Εκκλησία κάνετε, γιατί είδαμε ότι πολλοί και δήμοι και οι περιφερειακές βέβαια έχει κατά καιρούς συνεργαστεί πολύ καλά με την Αρχιεπισκοπή. Βεβαίως Αθηνών. υπάρχει και η συμπαράσταση της Εκκλησίας σε αυτό και εμείς απέναντι στην Εκκλησία. Μάλιστα. Μια ερώτηση. Αυτή είναι έτσι κι αλλιώς και η αλληλεγγύη είναι δεδομένη. Συγγνώμη, θα ξεφύγω λιγάκι από την ονότητα των ερωτήσεων μας, Δέσποινα. Μια ερώτηση που μου ήρθε πριν από λίγο. Λέει, Δήμαρχε, υπάρχει, ρωτάει φίλος μας ο FB. Ψευδόνυμο είναι αυτό. Δήμαρχε, υπάρχει, λέει, στο site η αίτηση για σύνδεση με το δίκτυο αποκαθάρτων. Πότε μπορούν οι δημότες να υποβάλουν την αίτηση και ποιες περιοχές έχουν προτεραιότητα στην περιοχή του Αγίου Στεφάνου και γενικότερα προφανώς ο φίλος εννοεί στο Δήμο Διονύσου? Δεν είναι θέματα προτεραιότητες, είναι θέμα πρακτικής, στον αγαπητό ακροατή. Είναι θέμα αν έχει περάσει το πρωτεύον δίκτυο της ΕΙΔΑΠ. Δεν ξέρω που μένει ο άνθρωπος. Γενικά έτοιμα υποβολής μέσα στο site υπάρχει? Δηλαδή που να είναι κάτι μια αυτόματη διαδικασία που να λέει θέλεις να γραφτείς, γράψω και να βλέπει. Ναι, όχι, πρέπει να έρθει από την υπηρεσία, από την τεχνική υπηρεσία και την υπηρεσία εσόδων, να δούμε που είναι ο άνθρωπος για να μπορέσει να συνδεθεί. Πάντως πρακτικά να Δήμαρχε, τις απαραίτητες ενέργειες. Θα μπορούσε πάντως αυτό στο site να το φτιάχναμε. Βεβαίως. Μια διαδικασία, δηλαδή όπως γίνεται με το φυσικό αέριο που σου λένε ποια περιοχή είστε, πληκτρολόγηση και σου λέει έχει, δεν έχει εκεί πρόσβαση. Καμία αντίρρηση, δεν. Θα το κοιτάξουμε με τις υπηρεσίες πώς μπορούμε να το υλοποιήσουμε. Μάλιστα. Δεν τελείωσα με τις κοινωνικές δομές, κυρία Φεντούλη, έτσι δεν είναι? Να συνεχίσουμε. Είναι το κοινωνικό φαρμακείο που ήδη λειτουργεί. Βέβαια εκεί είμαστε σαν συμπράτων φορέας. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό? Είμαστε μαζί με 2 άλλους δήμους που κάνουμε τη συγκεκριμένη κοινωνική δράση, τη λειτουργία του κοινωνικού φαρμακείου, και το φορέας υλοποίησης, αν θυμάμαι καλά, είναι ο Δήμος Οροπού για το κοινωνικό φαρμακείο. Σε συνεργασία δηλαδή είναι ο Δήμος Διονύσου με το Δήμο Οροπού και... Σωστά. Και το Δήμο Μαραθώνας. Και το Δήμο Μαραθώνας. Δηλαδή ουσιαστικά βορειατική, ας το πούμε έτσι, συνεργάζεται. Βεβαίως. Επίσης έχουμε την Τράπεζα Χρόνου, το Γραφείο Διαμεσολάβησης και το Γραφείο Ευρέσεως Εργασίας. Είναι δομές που λειτουργούν πλέον στο Δήμο μας. Και κάτι κάνατε τις προάλλες, νομίζω, με το ιατρείο του Καπανδρετίου. Άλλη ερώτηση. Όχι, είναι κάτι όμως με αφορμή αυτό. Καλή ερώτηση που πρέπει να επικοινωνήσουμε και με τον κόσμο, να το πούμε. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε μιλήσει με την περιφέρεια για το θέμα αυτό και έχουμε την υπόσχεση ότι πλέον θα λειτουργήσει στον Δήμο Διονύσου πολυδύναμο περιφερειακό ιατρείο υπό του ΕΣΥ, έτσι. Απλώς περιμένουμε από την πρωτοβάθμια υγεία να μας στείλει το έγγραφο για τα περαιτέρω. Μάλιστα. Μπήκα και που έχει να κάνει με την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, πρωτοβάθμια περίθαλψη υγείας. Μάλιστα. Κύριε Δήμαρχε, νιώθετε ικανοποιημένος από την υλοποίηση των τεχνικών έργων που κάνετε εδώ? Ποιες ήταν η προτεραιότητά σας και με τι πόρους υλοποιήθηκαν τα έργα που έχουν γίνει μέχρι στιγμής ή είναι σε εξέλιξη? Ναι, ποτέ δεν μπορούμε να πούμε ότι είμαστε ικανοποιημένοι. Έχοντας από την αρχή, αν το θέλετε, με το ξεκίνημα της θητείας μας, συνενώθηκαν 7 πρώην δήμοι κοινότητες. Ήταν όντως πραγματικά πολύ δύσκολα τα πράγματα. Ουσιαστικά οργανώσαμε έναν από τους μεγαλύτερους δήμους της χώρας από την αρχή, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, έχοντας ταυτόχρονα, αν θέλετε, να αντιπαρέλθουμε και τις σοβαρές δυσλειτουργίες του Καλλικράτη.
χάρη στην διοικητική εμπειρία, αν θέλετε, που είχαμε μέχρι τώρα και την νυχθημερών εργασία με τους συνεργάτες, θεωρώ ότι καταφέραμε σε μέγιστο βαθμό, σε μεγάλο βαθμό, να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Δεν μπορώ να πω σε καμία των περιπτώσεων ότι είμαι ευχαριστημένος, δεν θα το έλεγα ποτέ. Οι στόχοι που είχατε θέσει όμως εκ των προτέρων έχουν... Κοιτάξτε, πρώτος στην ιεραρχία των έργων και είναι ένα έργο που δεν γίνεται από ίδιους πόρους, είναι έργο του ΕΠΕΡΑ και του ΕΣΠΑ, είναι το έργο της αποχέτευσης ακαθάρτων που σας είπα 26 Νοεμβρίου δημοπρατούμε και είναι ένα έργο της τάξης των 31 εκατομμύριων και πιστεύω ότι μέχρι το Πάσχα θα δημοπρατήσουμε και το υπόλοιπο άλλα 19 εκατομμύρια που αφορά αυτά τα έργα που μελετάμε για την αποχέτευση, τα υπολοιπόμενα που μελετάμε για την αποχέτευση καθάρτων, Ραπεντώσας, Πατατζίκη και υπόλοιπα του Αγίου Στεφάνου, τα περισσότερα. Ανασταλτικός βέβαια παράγοντας, πρέπει να πω, ήταν η απαρχής έλλειψη μελετών, αλλά και βέβαια και η βαθιά οικονομική κρίση με όλα τα συνακόλουθα. Υπήρχε ένδια μεγάλη όσον αφορά τις μελέτες, δεν υπήρχαν μελέτες, αυτές προσπαθούμε να κάνουμε. Έτσι πιστεύω ότι έχουμε φτιάξει αρκετές μέχρι τώρα όσον αφορά τουλάχιστον έργα υποδομών και τις οποίες θέλουμε να υλοποιήσουμε. Μάλιστα. Κύριε Φαντούλη, συνεχίστε. Θέλετε να ρωτήσω? Μου δίνετε το... Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ήθελα να ρωτήσω κάτι ακόμα τον Δήμαρχο. Ασφαλώς. Σχετικά αναφερθήκατε νωρίτερα στον Καλλικράτη. Εσείς πώς αισθάνεστε αυτήν την εμπειρία ύστερα από τόσα χρόνια διοίκησης εδώ, με το που αναλάβατε δηλαδή ως Δήμαρχος του καλλικρατικού πλέον Διονύσου? Νιώθετε ότι το εγχείρημα αυτό επέτυχε, είχατε τη στήριξη από το κεντρικό κράτος για να εφαρμοστεί ουσιαστικά το πρόγραμμα αυτό? Το εγχείρημα ήταν πραγματικά πάρα πολύ δύσκολο. Έτσι, το να συνενώσεις 7 δήμους κοινότητες δεν ήταν ό,τι για καλύτερο. τη γεωγραφική, λέτε. Έτσι, και θεωρώ βέβαια ότι υπήρχε υπήρξε δυσλειτουργία στον Καλλικράτη. Αν θυμάστε, το πρώτο εξάμηνο, ειδικά τον πρώτο χρόνο, είχαμε κάθε μέρα και μία νέα εγκύκλιο, για να μην πω 2-3. Σταδιακά μεταφερόμενες, λέτε, αρμοδιότητες. Και μεταφερόμενες αρμοδιότητες, αλλά και νέους εγκυκλίους που έπρεπε να προσαρμοστούμε. Ποιο ήταν το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίσατε κατά τη διάρκεια της υλοποίησης, της εφαρμογής μάλλον του προγράμματος? Ήταν η έλλειψη, για παράδειγμα, τεχνογνωσίας? Υπήρχε το προσωπικό, ας πούμε, για να λάβετε? Σίγουρα τώρα τη συνένωση αυτή δεν υπήρχαν καν υπηρεσίες. Υπήρξαν υπηρεσίες που ξεκίνησαν από το 0. Για παράδειγμα, προβλεπόταν η ένταξη της πολεοδομίας στους Δήμους. Σωστά, που με συνεχείς παρατάσεις και που μέχρι ακόμα, ενώ από 1η του 12 είχαν πει, αν θυμάστε καλά, ότι ήμασταν υπόχρεοι Δήμοι να έχουμε τις πολεοδομίες, ακόμα έχουμε παράταση για να μπορέσει να γίνει και αυτό. Όπως, αν το θέλετε, και τα προνοιακά επιδόματα, υπηρεσίες πρόνοιας. Παρόλο ότι έχουμε ξεκινήσει εμείς σαν Δήμος στις υπηρεσίες πρόνοιας, ακόμα τα προνοιακά επιδόματα δεν έχουν μεταφερθεί και στις δημοτικές υπηρεσίες. Δηλαδή υπήρξαν υπηρεσίες που στήσαμε από το 0. Όπως μπορώ να πω την υπηρεσία καθαριότητας. Οι 5, αν θυμάμαι καλά, 5 Δήμοι είχαν εργολάβους. Στην αρχή 4-5 είχαν εργολάβους. Για τα σκουπίδια να ήταν. Ναι. Για την καθαριότητα. Με καθαριότητα, συγγνώμη. Όπως καταλαβαίνετε, δεν υπήρχαν ούτε υποδομές, τίποτα. Στην αρχή ο αντιδήμαρχος δεν είχε κυριολεκτικά καρέκλα να κάτσει. Πόσο δύσκολο είναι να συγχρονίσετε τις υπηρεσίες ώστε να μπορέσουν να ανταποκριθούν σε τόσες πολλές δημοτικές κοινότητες στην περιοχή του Διονύσου? Ήταν δύσκολο, είναι δύσκολο. Νομίζω όμως ότι, όπως είπε και ο Περιφερειάρχης προηγουμένως, η μηχανή έχει αρχίσει και δουλεύει. Νομίζω αρχίζουν σιγά σιγά να παίρνει μπρος. Έτσι ακριβώς. Πήρε μπρος, το θέμα είναι απλώς να μεγαλώσουμε και λίγο την ταχύτητα. Είναι ουσιαστικά και η ερώτηση μου δίνεται πάσα που είχε κάνει πριν από λίγο, τον ρωτήσαμε εμείς να απευθύνει σε εσάς ο κύριος Κιωτάκης, που λέει η ερώτηση, ο Δήμαρχος Κηφισιάς, που λέει θα ήθελα να ρωτήσω, λέει, τον Δήμαρχο πώς θα καταφέρει, λέει, ένας Δήμαρχος να ενώσει, λέει, 7 δημοτικές κοινότητες με τόσα προβλήματα που έχει κάθε μία. Και αλήθεια είναι ότι είναι και ανομοιογενείς. Έτσι ακριβώς. Διαφορετικές νοοτροπίες. Και από τους Δήμους με πολύ δουλειά, θα πω εγώ. Έτσι εργαστήκαμε νυχτημερών.
και ευελπιστώ και πιστεύω, δηλαδή ο κόσμος αντιλαμβάνεται και τη δυσκολία, έχει αντιληφθεί και τη δυσκολία του όλου εγχείρηματος. Το θετικό για μένα είναι ότι αυτή τη στιγμή, όπως είπα και πριν, ότι βάλαμε το νερό στα βλάκι, έχουμε βάλει τη μηχανή μπροστά. Δήμαρχε, να ρωτήσω κάτι άλλο. Μπορούμε, 2 ερωτήσεις θα κάνουμε. Θα σας κάνω. Δεν ξέρω. Όχι, πάμε σε αυτό. Τη μία είναι, να πούμε τη light, okay. Μπορούμε σαν Δήμος, λέει Διονύσου, να διεκδικήσουμε απευθείας μέσω κάποιων ευρωπαϊκών κονδυλίων τους απαραίτητους πόρους για την πραγματοποίηση κάποιων απαραίτητων δημοσίων έργων που έχει ανάγκη η περιοχή μας και έτσι να γλιτώσουμε το ίδιο κόστος. Κατάλαβε, δηλαδή κάποιο ΕΣΠΑ, ξέρω εγώ. Οι ίδιους πόρους είναι ελάχιστοι για να μπορέσουμε. Δεν ξέρω αν ακροατής την έκανε την ερώτηση. Οι ίδιους πόρους είναι ελάχιστα τα έργα που μπορούμε να κάνουμε πλέον. Έτσι, με το οικονομικό παρατηρητήριο που υπάρχει, με τις μειώσεις... Περιορισμό από την κεντρική εξουσία, Με τον περιορισμό των πόρων από την κεντρική εξουσία, ξέρετε λίγος πολύ ότι έχουμε 60% μείωση των πόρων από τους κεντρικούς αυτοτελείς και από τη ΣΑΤΑ, έτσι... Οπότε, όπως είπε ο κύριος Σιωτάκης, στηρίζεστε περισσότερο στο ΠΕΠ Αττικής, περισσότερο στο ΕΣΠΑ, έτσι, και στο καινούριο τώρα που θα βγει. 14-20. Ναι. Και στα είδη που έχουμε. Που περνάει βέβαια μέσα από την περιφέρεια και αυτό, έτσι. Στα είδη έργα μέσα από την περιφέρεια περνάει. Που έχουν εγκριθεί. Το πάνω όμως αυτά είναι να ξέρουμε τι ζητάμε και να μπορέσουμε να έχουμε έτοιμες όριμες μελέτες. Μάλιστα. Για όλα αυτά. Ερώτηση. Όλα τα υπόλοιπα κατανοητά και μέχρι ένα σημείο και δικαιολογούν και κάποιες μη λειτουργίες που μπορούν να συμβούν άμεσα μέσα σε μια ευνομούμενη τοπική αυτοδιοίκηση. Ωστόσο όμως εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Σαν δήμαρχος ο Γιάννης Καλαφατέλης, πιστεύετε ότι ο Δήμος Διονύσου λειτουργεί διοικητικά έτσι όπως θα έπρεπε να διοικείται, όπως είναι σε ευρωπαϊκά πρότυπα? Το μοντέλο λειτουργίας του Δήμου χρειάζεται κάποιες αλλαγές ώστε να προσαρμοστεί στις νέες συνθήκες που υπάρχουν γύρω μας, όπως είναι η κρίση, όπως είναι ότι καλώς και κακώς εξελισσόμεθα και θα πρέπει κάποια πράγματα να γίνονται με διαδικασίες. Με λίγα λόγια θέλω να πω ότι αν είστε ικανοποιημένος από το έργο των υπηρεσιών σας και δεύτερον αν λειτουργούν με ευρωπαϊκά πρότυπα οι υπηρεσίες αυτές. Με λίγα λόγια να πω, έχουμε δρόμο ακόμα. Σίγουρα είμαι ευχαριστημένος στα 2,5 αυτά χρόνια, γιατί σας λέω στήσαμε υπηρεσίες από το 0, αλλά βέβαια εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Σίγουρα πρέπει να μπουν διαδικασίες, όλα αυτά που λέτε. Έχουμε όμως, μπορώ να πω, τρομερά περιθώρια βελτίωσης. Θα μπορούσε να υπάρξει βελτίωση, έχουν γίνει προτάσεις για τη βελτίωση του προγράμματος Καλλικράτης, που ουσιαστικά αυτό ήταν το εγχείρημα για να προσαρμοστούμε στα δεδομένα της Ευρώπης. Καλά, συγκεκριμένα το εγχείρημα στην πράξη. Έχουμε πράξη μετά από την εμπειρία αυτή, λοιπόν, υπάρχει μεγαλύτερη γνώση, καταλαβαίνω, για να δούμε τι δεν πήγε καλά και τι πρέπει να διορθωθεί. Έχουμε δρόμο ακόμα. Δεν μπορούμε να είμαστε στα ευρωπαϊκά πρότυπα. Αν το θέλετε, η τοπική αυτοδιοίκηση, το 11% των πόρων στην Ευρωπαϊκή Ένωση πάνε για την τοπική αυτοδιοίκηση. Αυτά τα ποσοστά στην Ελλάδα είναι στο 2%. Τι εμποδίζει την προσαρμογή μας στο ευρωπαϊκό, στο πούμε, κεκτημένο? Και η έλλειψη ακόμα των οικονομικών πόρων. Οι πόροι όμως τώρα που λαμβάνουμε είναι από την Ευρωπαϊκή Ένωση πρωτίστως, μέσω της περιφέρειας. Κοιτάξτε τι έγινε εδώ τώρα. Εδώ μας δίνουν αρμοδιότητες με τον Καλλικράτη, δώσανε αρμοδιότητες και όχι μόνο δεν δώσανε και τους απαραίτητους πόρους για να λειτουργήσουν αυτές οι αρμοδιότητες. Αντιθέτως, σας είπα προηγουμένως, έχουμε περικοπές στις τάξεις του 60%. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό και μόνο είναι τρομερή δυσκολία. Άρα, λοιπόν, έτσι να υλοποιήσεις ακόμα και προϋπολογισμούς. Άρα λοιπόν, ενώ ήταν θεσμοθετημένοι από το Σύνταγμα οι πόροι, από τον νόμο, δεν εφαρμόστηκε ουσιαστικά ο νόμος, ενώ ψηφίστηκε από το ελληνικό κράτος. Στην πράξη, λόγω και της κρίσης, δεν εφαρμόστηκε όπως προβλεπόταν, επομένως ήταν υπήρξε οικονομική αφέμαξη. Να μην γίνει η υλοποίηση όπως έπρεπε. Βέβαια, ακόμα και στο Δήμο, κυριολεκτό. Όλοι έχουμε υποστεί τη βάσανο των περικοπών. Είναι φούλο αυτό. Το ίδιο και οι Δήμοι. Πιστεύετε όμως ότι αυτό συνδέεται και με το θέμα της εμπιστοσύνης της κεντρικής διοίκησης προς την περιφέρεια ή τους Δήμους? Δηλαδή, νιώθετε ότι το κεντρικό κράτος αποκεντρώνει πραγματικά αρμοδιότητες? Μέχρι τώρα δεν το έχει δείξει.
τουλάχιστον. Μπορεί ο Καλλικράτης, η νέα αυτοδιοικητική δομή, δίνοντας αρμοδιότητες, να ήθελε να αποκεντρώσει, όμως σας είπα υπάρχει μια δυσκολία του κράτους να δώσει όλες αυτές τις αρμοδιότητες. Μάλιστα. Δήμαρχε, να ρωτήσω κάτι. Πέρα από τα καθημερινά προβλήματα τα οποία προσπαθείτε, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, να τα αντιμετωπίσετε, βλέποντας και ψάχνοντας λιγάκι μέσα το site του Δήμου, διάβασα κάπου την αίτηση εθελοντή. Εθελοντής, υπάρχουν και διάφορες εθελοντικές ομάδες, εντάξει, αυτή είναι για δασοπυρόσβεση και έκτακτα φυσικά φαινόμενα. Αυτό που θέλω να κάνω, αυτή η αίτηση εθελοντή υπάρχει για να υπάρχει? Έχει κάποιο σκεπτικό ο Δήμος ότι πράγματος κάτι την έχω την αίτηση εθελοντή, γιατί θέλω να μαζέψω κάποιους ανθρώπους που να με βοηθήσουν εθελοντικά να προσφέρουμε στους συνάνθρωπους που έχει ανάγκη? Είναι εθελοντής μόνο και μόνο? Δεν ξέρω, θέλω μια διευκρίνηση. Τι είναι αυτό η αίτηση? Και να ευχαριστήσω σε αυτό το σημείο και την Τίμη. Με αφορμή και την Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Τοπικής Δημοκρατίας, μέσω του τμήματος εθελοντισμού, ο Δήμος Διονύσου, αναγνωρίζοντας τον νέο ρόλο που διαδραματίζει ο εθελοντισμός στην εξαιρετικά δύσκολη κοινωνική και οικονομική συγκυρία που διανύουμε, με αυτόν τον τρόπο θελήσαμε και απευθύνουμε κάλεσμα σε όλους όσους επιθυμούν να προσφέρουν λίγο από το χρόνο και τις γνώσεις τους, να πυκνώσουν, για κοινωνικό όφελος πάντα, να πυκνώσουν τις τάξεις. Με κάποιο σχέδιο γίνεται αυτό? Ναι. Υπάρχει κάποιο σχεδιασμός ή γενικά πρώτα να δούμε ποιος κόσμος είναι και μετά να το υλοποιήσουμε? Κοιτάξτε να δείτε, στέλνουμε αυτήν τη φόρμα. Μάλιστα. Έτσι θα σταλεί και μέσω των ιδιοποιητηρίων του λογαριασμού της ίδρυυσης, όπως μπορούμε, και ο καθένας στο κομμάτι που θέλει και μπορεί να προσφέρει, θα γίνει μια αξιολόγηση και θα δημιουργηθούν κάποιες ομάδες. Μάλιστα. Δήμαρχε, να ρωτήσω κάτι άλλο τώρα λιγάκι πιο ζωμερό. Σιγά σιγά. Ο δήμαρχος, ο κύριος Γιάννης Καλαφατέλης, θα είναι υποψήφιος δήμαρχος για τις επερχόμενες δημοτικές εκλογές? Καιρός φέρνει τα λάχανα, καιρός τα παραπούλια. Είναι, νομίζω, γιατί πλησιάζει, 6 μήνες είναι. Πλησιάζει. Έχουμε καιρό μπροστά μας ακόμα. Είπα και εγώ να δεσμεύσω μια απάντηση, να πάρω μια πληροφορία. Ναι, εγώ από 1η του 2011 που ανελάβαμε μαζί στη διοίκηση του Δήμου Διονύσου, μπορώ να πω ότι για μένα ήταν από εκείνη τη στιγμή ξεκινήσαμε τη δουλειά και την προεκλογική μας. Άλλο αν θα είμαστε υποψήφοι ή όχι, δεν το κοίταξα ποτέ. Η αλήθεια είναι, στο πίσω μέρος του μυαλού πάντα υπάρχει. Όμως ακόμα δεν μπορώ να το πω και δεν πρέπει να το πω. Δεν μου λέτε, Δημαρχέ, το Δημοτικό Συμβούλιο, πώς το βλέπετε? Είστε ικανοποιημένος, σας αρέσει? Θα θέλατε να έχετε ένα διαφορετικό Δημοτικό Συμβούλιο, να μπορούσατε να ήταν διαφορετικά τα πράγματα? Θεωρείτε ότι έτσι σε μια ευνοούμενη δημοκρατία καλά κάνει και υπάρχει, γιατί υπάρχουν πολλές διαφορές? Αυτό είναι λιγάκι πιο πολιτικό λιγάκι το ζήτημα, αλλά πρέπει να το ρωτήσω. Πρέπει να πω ότι έχουμε ανοριμότητα. Υπάρχει μια ανοριμότητα, σας είπα, που όλα αυτά προέρχονται από τη συνένωση των 7 δημοτικών. Λόγω διαφορετικών προβλημάτων. Βεβαίως, ο χρόνος όμως είναι αυτός που θα μας φέρει και πιο καλύτερα αποτελέσματα. Δεν έχει δηλαδή γίνει ακόμα συνείδηση η συνένωση στον... Όταν λέω δεν έχει λίγο γίνει συνένωση στο να συνεργαστούν ουσιαστικά δημοτικές κοινότητες? Ναι. Ο χρόνος είναι αυτός που είναι ο καλύτερος γιατρός σε αυτές τις περιπτώσεις, νομίζω. Μάλιστα. Άλλη μια ερώτηση, δεν ξέρω η κυρία Φεντούλη αν έχει κάποιο άλλο. Παρακαλώ, κύριε Νίκο. Δημαρχέ, ο Δήμος Διονύσου, καλώς κακώς, έχει 7 δημοτικές ενότητες. Είναι ένας μεγάλος δήμος σε γεωγραφικό πλάτος μήκος, και έχει κάποια θέματα. Ωστόσο όμως έχει άλλους 2 όμορους δήμους. Έχει τον Δήμο Οροπού και τον Δήμο Κηφισιάς, που καλώς κακώς πρέπει... Και το Δήμο Χαρνών θα μπορούσαμε να πούμε. Και το Δήμο Πεντέλη. Μίλησα για το Βόρειο Τμήμα, πήγα να ολοκληρώσω. Συγγνώμη. Όμως Βόρεια πιάνουμε και το Δήμο Χαρνών, μην το ξεχνάμε αυτό, γιατί... Σωστό. Είναι κοντά, έτσι. Σωστό. Έχουμε και το... Όμορος είναι και αυτός. Λοιπόν, γιατί τα ΤΟΗ, λέω από την πλευρά τα ΤΟΗ είναι... συνδεόμαστε. Τα ΤΟΗ είναι στα διοικητικά όρια της κοινότητας Κυριονερίου και πλέον του ενιαίου Δήμου Διονύσου.
Ναι, είναι όλο το τέος βασιλικό χτήμα στα διοικητικά όρια, επαναλαμβάνω, της τέος κοινότητας Κρυονερίου και πλέον του Καλλικρατικού Δήμου Διονύσου. Άρα λοιπόν συνορεύουμε, αυτό ήθελα να πω, ότι συνορεύουμε και με τον Δήμο Αχαρνών. Ασφαλώς. Ναι. Λοιπόν, με αυτούς τους όλους δήμους που απλά εγώ αναφέρομαι στο βόρειο τμήμα της περιφέρειας, η συνεργασία, φαντάζομαι υπάρχει κάποια συνεννόηση κτλ. Ουσιαστική συνεργασία, από ό,τι άκουσα τώρα, ήταν μία με τα σκουπίδια, με το σταθμό συγκομιδής απορριμμάτων. Γενικά, ή με τον Οροπό, είτε με την Κηφισιά, λόγω του κυκλοφοριακού Δέσποινα αναφέρομαι, εκεί πήγα να αναφερθώ εγώ. Υπάρχει κάποια εκτενέστερη συνεργασία ώστε να γίνει κάποια μελέτη? Γιατί μαζί με την αποχέτευση, μεγάλο πρόβλημα αποτελεί το κυκλοφοριακό. Είναι αδιανόητο να κάνουμε από την Εθνική Οδό 20 λεπτά να φτάσουμε στην Αθήνα και να θέλουμε από την Κηφισιά μέχρι εδώ πάνω από μισή ώρα. Μέχρι εννοείς τον Άγιο Στέφανο, έτσι? Μέχρι να μπούμε, ναι. Απλώς επειδή δεν γνωρίζουν ακροατές. Ναι. Και επειδή ξέρω ότι και εσείς κυκλοφορείτε συνέχεια, το έχετε αντιμετωπίσει στις ένας πολίτης. Υπάρχει, η αλήθεια είναι αυτή, ότι υπάρχει μια διαδημοτική κυκλοφοριακή μελέτη. Φορέας υλοποίησης τότε ήταν ο Δήμος Κηφισιάς. Ναι. Σε αυτό επάνω έχουμε μια συνεργασία. Σίγουρα όμως προϋποθέτει και χρόνο για να υλοποιηθούν. Πρέπει να πω ότι ήδη στα Σκαριά και σαν οι προηγούμενες δημοτικές ενότητες του Αγίου Στεφάνου, της Άνοιξης και του Κρυονερίου είχαν ένα έργο, την διαπλάτηση της Κρυονερίου Χελμού και Μαραθώνος, δηλαδή από το γέφυρα του Κρυονερίου Αγίου Στεφάνου μέχρι το Αρσάκιο. Υπάρχει ένα έργο, αυτό τώρα το ξεμπλοκάραμε από το θέμα της περιβαλλοντικής μελέτης. Έχουμε και αυτά, ναι. Ναι, βέβαια αυτά όμως είναι ένα έργο που θα ζητήσουμε τη χρηματοδότησή του. Και πρέπει να μιλάμε μετά από τουλάχιστον 2-3 χρόνια για την υλοποίηση, αν και εφόσον χρηματοδοτηθεί πάντα. Έτσι, είναι ένα μεγάλο έργο που κατά κάποιο τρόπο θα ανακουφίσει την κυκλοφορία στη Μαραθώνος Χελμού και Κρυονερίου. Να ρωτήσω κάτι άλλο πάνω σε αυτό και μετά να πούμε και αυτό. Με την κεντρική εξουσία, Δήμαρχε, δύο είναι οι ερωτήσεις, πάλι διτό το ερώτημα. Ένα, αν εσείς κάνετε προτάσεις στην κεντρική διοίκηση για κάποια ζητήματα. Εννοείται στα συλλογικά μας όργανα, στην ΠΕΔΑ και στην ΚΕΔΕ? Όχι, εννοώ στα κεντρική διοίκηση, όπως είναι τα υπουργεία, για θέματα που μας αφορούν κτλ. Δηλαδή, κάνουμε πρόταση, ρε παιδιά, για το κυκλοφοριακό. Θέλουμε το Υπουργείο. Ποιο είναι το Υπουργείο Υπεχοδεπίν? Το υποδομών, τέλος πάντων. Θέλουμε κονδύλι για να φτιάξουμε ένα μεγάλο κεντρικό σταθμό, θα έλεγα εγώ, στα 120 ή δίπλα στο σταθμό του τρένου. Παραδείγματος χάρη, αν γίνονται τέτοιες προτάσεις από την πλευρά του Δήμου, ένα. Και δεύτερο, εάν υπάρχει υποστήριξη από την κεντρική εξουσία προς το Δήμο. Είναι αν κάνετε εσείς προτάσεις και αν υπάρχουν ή δεν υπάρχουν, αν σε οποιοδήποτε ζήτημα, γιατί καθημερινά πρέπει να καλώς και κακώς έρχεστε σε επαφή με την κεντρική εξουσία και τα υπουργεία, αν υπάρχει η ανάλογη υποστήριξη, η ανάλογη προσοχή, η ανάλογη στήριξη. Η προσοχή μπορεί να υπάρχει. Το θέμα είναι ότι ουκαν λάβεις παρά του μη έχωτος. Τι υποστήριξη να υπάρχει όταν έχουμε περικοπές στους πόρους μας, επαναλαμβάνω, της τάξης του 60%. Προσπαθούμε με μελέτες, με παρεμβάσεις μας στα κεντρικά όργανα, στην περιφέρεια, στην κεντρική διοίκηση, τα έργα που πρέπει να γίνουν για την περιοχή μας να υλοποιηθούν. Μάλιστα. Κυρία Φεντούλη, εδώ έχεις μια ερώτηση πολύ όμορφη, η οποία αφορά τους μικρούς μας φίλους. Επειδή έχουμε πολλά παιδιά εδώ στην περιοχή, ο πληθυσμός από το κέντρο της Αθήνας ιδιαίτερα μετακινείται προς την βορειοανατολική Αττική. Ναι. Να το θέσω έτσι γεωγραφικά κάπως το θέμα. Σωστά. Βλέπουμε ότι υπάρχει μεγάλη αύξηση του πληθυσμού και ιδιαίτερα υπάρχει μεγάλο θέμα στα σχολεία σε σχέση με τον αριθμό των μαθητών. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω τι ενέργειες έχει κάνει ο Δήμος προκειμένου να αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα, δηλαδή της ανάγκης υλοποίησης υποδομών κτηριακών εγκαταστάσεων, αλλά και για τους παιδικούς και μάλλον για τα νηπιαγωγεία, τους βρεφονηπιακούς σταθμούς, όπου και εκεί υπάρχει έντονο πρόβλημα. Πράγματι υπήρξε μεγάλη δυσκολία και υπάρχει μεγάλη δυσκολία αυτή τη στιγμή στις δημοτικές ενότητες Αγίου Στεφάνου και Ανοίξεως, που είναι και οι πολυπληθέστερες, ας το πούμε, που θέλαμε
ανέγερση σχολείων. Δεν μπορούμε να το έχουμε λόγω του θέματος το ότι υπάρχει αναστολή έκδοσης οικοδομικών αδειών. Άτυπη αναστολή. Λόγω των δασικών χαρτών, χαρτών κτλ. Ξέρετε λίγος πολύ ότι μισθώσαμε το κτίριο, τα παλιά εκπαιδευτήρια του Καργάκου, όπου εκεί ήδη αυτή τη στιγμή έχει κατασταθεί το ΕΠΑΛ και το ΙΕΚ όσον αφορά τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. ΕΠΑΛ Κρυονερίου ή Δήμου Διονύσου? Πλέον Δήμο Διονύσου. Μάλιστα. Έτσι δεν υπάρχει πάλι. Καλλικρατικός δηλαδή. Τέθηκε το όνομα. Σωστά, ήδη δεν ξέρω αν έχει αλλάξει μέχρι τώρα. Πάντως έχουμε κάνει τις ενέργειες για να αλλάξει από ΕΠΑΛ Κρυονερίου σε ΕΠΑΛ Διονύσου. Εκεί έχει εγκατασταθεί στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Λεωφόρο Δροσιάς Σταμάτας είναι αυτό. Σωστά, ΕΠΑΛ Κρυονερίου και ΙΕΚ Αγίου Στεφάνου, παλιό. Και έχει εγκατασταθεί το πρώτο Δημοτικό Σχολείο Δροσιάς και το νεοειδρυθέν τρίτο Δημοτικό Διονύσου. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε λήψεις στεγαστικών χώρων, γίνονται κάποιες προσπάθειες ήδη και σε συνεργασία με τον ΝΟΣΚ. Πρέπει να πω ότι για το 2014 προβλέπεται η κατασκευή του πρώτου Δημοτικού Σχολείου Κρυονερίου και παράλληλα ολοκληρώνονται οι μελέτες για το Λύκειο του Διονύσου κάτω από το κλειστό, την αίθουσα πολλαπλών χρήσεων στο Διόνυσο. Μέχρι τα Χριστούγεννα πιστεύω θα έχει ολοκληρωθεί, οπότε θα μπορέσει να λειτουργήσει από το Σεπτέμβριο. Αν και εφόσον όχι, για το Λύκειο Διονύσου λέτε. Όχι, σας λέω θα ολοκληρωθούν Μιλάτε για το κλειστό γυμναστήριο. Αν μιλάτε ξέρω ότι προηγήθηκε η μελέτη, η υλοποίηση του έργου του κλειστού γυμναστηρίου και έπεται του σχολείου. Ήδη αυτή τη στιγμή πιστεύω θα ολοκληρωθούν οι μελέτες μέχρι το τέλος του Δεκεμβρίου. Από εκεί και πέρα, αν και για το δεύτερο Δημοτικό Σχολείο Διονύσου υπάρχει η προσθήκη των 7 αίθουσων. Σε ποιο σχολείο λέτε? Στο δεύτερο Δημοτικό Σχολείο Διονύσου. Υπάρχει δυνατότητα χώρου? Υπάρχει και ήδη ετοιμάζουμε τη μελέτη αυτή που σας είπα για την προσθήκη των 7 αίθουσών. Αν όλα αυτά οριμάσουν οι μελέτες, σας είπα, και είναι έτοιμες μέχρι τα Χριστούγεννα, από εκεί και πέρα θα κατατεθούν για χρηματοδότηση στο ΕΣΠΑ. Και κάτι που συνδέεται, συγγνώμη, απλώς να ρωτήσω τις παιδικές χαρές, επειδή είναι πολλοί γονείς που βγαίνουν, θέλουν να πάνε τα παιδάκια τους βόλτα εδώ στην περιοχή που είμαστε και στην εξοχή, έτσι. Υπάρχει δυνατότητα να είναι ανοιχτοί οι χώροι των σχολείων, όπου εκεί πολλές φορές υπάρχουν όργανα ή παιδικές χαρές, να είναι προσβάσιμες δηλαδή και από τους πολίτες την ώρα μη λειτουργίας του σχολείου? Για μένα προσωπικά, αν το θέλετε, και οι χώροι των σχολείων πρέπει να είναι χώροι άθλησης, τουλάχιστον τις ελεύθερες ώρες, Σαββατοκύριακα. Αλλά αναφέρομαι σε πιο μικρές ηλικίες. Πρέπει να είναι προσβάσιμα. Ναι. Βέβαια όμως πρέπει να πω ότι είναι θέματα των σχολικών επιτροπών αυτά που καλούνται να τα λύσουν. Δηλαδή ο Δήμος δεν έχει λόγο σε αυτό? Μόνο μέσω της σχολικής επιτροπής? Σε συνεργασία βέβαια πάντα με τις σχολικές επιτροπές και την Επιτροπή Παιδείας. Σας είπα την άποψή μου ότι για μένα οι σχολικοί χώροι πρέπει να είναι χώροι άθλησης και για το ευρύ κοινό. Μάλιστα. Λοιπόν, Δήμαρχε, έχουμε κάποιες ερωτήσεις ακόμα. Να κάνουμε ένα πολύ μικρό διάλειμμα και σε 5 λεπτά επανερχόμαστε. Κάποιες ερωτήσεις πολιτών, οι οποίες τελικά νομίζω ότι εμείς θα κάνουμε σκληρές ερωτήσεις, αλλά εκείνοι κάνουν λίγο πιο σκληρές ερωτήσεις. Εδώ είμαστε βέβαια, σε λίγα λεπτά είμαστε πάλι πίσω. Βλέπεις, αγαπητοί φίλοι Δέσποινα, με ροκ ρυθμούς. Ναι. Γιατί έχουμε ροκ, πώς το λένε, ροκ συζήτηση. Λοιπόν, Δήμαρχε, έχουμε κοντά μας... Μ' αρέσει η σύνδεση που κάνεις. Ναι, έχουμε κοντά μας να υπενθυμίσω σε όποιους μπήκανε τώρα, γιατί βλέπω διάφορους εδώ που έχουν μπει. Να υπενθυμίσουμε ότι σήμερα στην εκπομπή ήταν Νίκο Ινδήμο, η ώρα του πολίτη. Έχουμε κοντά, είναι μέρα αφιέρωμα μάλλον, οδηπορικό πάνω στην Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Τοπικής Δημοκρατίας, σε θέματα τοπικής αυτοδιοίκησης που αφορούν τον κόσμο, τον πολίτη δηλαδή. Την ενεργό συμμετοχή. Ακριβώς, και είχαμε ενεργή συμμετοχή σήμερα με απευθείας συνδέσεις με τον Περιφερειάρχη κύριο Γιάννη Σγουρό, τον Δήμαρχο κύριο Νίκο Χιωτάκη και Δήμαρχο Κηφισιάς, και κλείνουμε αυτό το, πώς το λένε, αυτό το μαραθώνιο τέλος πάντων τοπικής αυτοδιοίκησης, μάλλον ερωτημάτων τοπικής αυτοδιοίκησης, με τον Δήμαρχο Διονύσου κύριο Γιάννη Καλαφατέλη.
Λοιπόν, κύριε Δήμαρχε, η πρώτη ερώτηση μας στέλνει ακροατές, ο αγαπητός κύριος Κωνσταντίνος, είναι: ο Δήμος λέει είναι λιματικός ή πλεονασματικός? Πλεονασματικός. Για τον προϋπολογισμό. Μια λέξη. Αρκετά ή λίγο? Ο προϋπολογισμός πάντα είναι ισοσκελισμένος. Ναι, αλλά έχουμε πλεονέκτημα. Έχουμε πλεονέκτημα. Όντως έχουμε πλεονέκτημα, ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Σωστό. Ο φίλος Μανώλης ρωτάει το εξής: δεν έχω ακούσει ότι υπάρχει, λέει, κάποιο τμήμα ευρέσεως εργασίας στο Δήμο, το οποίο έχει να κάνει με την προώθηση των δημοτών του Δήμου Διονύσου ώστε να βρουν δουλειά και να χτυπηθεί η ανεργία σε τοπικό επίπεδο. Ισχύει? Και δεύτερον, λέει, ο Δήμος Διονύσου θα προσπαθήσει να βρει δουλειά στα δικά του παιδιά? Προφανώς εννοεί τα δικά του παιδιά. Μάλλον αν μετράει το θέμα της εντοπιότητας. Μάλλον αυτό εννοεί. Η εντοπιότητα πλέον καταργήθηκε, αν εννοεί για το δημόσιο. Ο αγαπητός μας ακροατής από του 2013, πλέον η εντοπιότητα δεν μοριοδοτείται. Αν το θέλετε. Παρ' όλα αυτά όμως στο Δήμο μας, να απαντήσω στο πρώτο ερώτημα, υπάρχει όντως τμήμα ευρέσεως εργασίας και γραφείο διαμεσολάβησης, το οποίο προσπαθεί μέσω των εταιριών και των επιχειρήσεων που υπάρχουν στην περιοχή να προωθήσει τους άνεργους κατοίκους και δημόσιους. Δηλαδή, ποια είναι τα κριτήρια για να προσβληθεί ένας πολίτης στο Δήμο? Στο Δήμο? Ναι. Ποια διαδικασία προβλέπετε? Μέσω ΣΕΠ είναι, δεν υπάρχει άλλη διαδικασία. Και υπάρχουν κάποια κριτήρια τα οποία λαμβάνονται υπόψη, για παράδειγμα, αν είναι άνεργος? Σωστά. Η εντοπιότητα δεν παίζει πια ρόλο? Πολύχρονη ανεργία. Η εντοπιότητα όχι, πλέον από 1η του 2013 καταργήθηκε. Ναι. Άρα και το αν είναι άνεργος, τι άλλα κριτήρια είναι? Παιδιά, ανήλικα, οικογενειακή κατάσταση κτλ. Και μοριοδοτείται ανάλογα. Και το εισόδημα. Γενικά, Δέσποινα, όμως, να δώσουμε μια ιδιαίτερη έμφαση, κύριε Δήμαρχε, εάν υπάρχει όντως τμήμα ευρέσεως εργασίας στο Δήμο Διονύσου και αν υπάρχει όντως προώθηση των δημοτών του Δήμου ώστε να βρουν δουλειά και να χτυπηθεί η ανεργία τουλάχιστον σε τοπικό επίπεδο. Σας είπα ότι σε συνεργασία με τις επιχειρήσεις υπάρχει αυτή. Υπάρχει δηλαδή κάποια κίνηση του Δήμου? Βεβαίως, και ήδη έχουμε συναντηθεί με το Προεδρείο, αν το θέλετε, του Συνδέσμου Βιομηχανιών στην Βόρεια Αττική. Με τον κύριο Μανάλακα. Ναι, έχουν γίνει συναντήσεις και είμαστε προς αυτήν την κατεύθυνση. Ήδη σας λέω λειτουργεί. Μάλιστα. Υπάρχει ανταπόκριση? Υπάρχει ανταπόκριση. Υπάρχει δυσκολία αυτή τη στιγμή, μεγάλη, έτσι, όσον αφορά το θέμα των... Δεν υπάρχουν θέσεις. Δεν υπάρχουν θέσεις εργασίας. Υπάρχει, φαντάζομαι... Όσες μπορούμε, προσπαθούμε μέσω των βιογραφικών που στέλνουμε στις εταιρείες, προσπαθούμε να τις προωθήσουμε, εν πάση περιπτώσει. Από την ημέρα που ιδρύσατε αυτό το γραφείο στο Δήμο, έχετε λάβει πόσα, να υποθέσουμε, πόσα περίπου βιογραφικά? Είμαι πρόχειρος αυτή τη στιγμή, δεν μπορώ να σας το πω. Έχουμε λάβει αρκετά βιογραφικά. Το θέμα είναι μεγάλη, θέλω να πω, η ανταπόκριση του κόσμου, άσχετα από το αν τελικά καταφέρει ο Δήμος, αλλά υπάρχει το ενδιαφέρον των δημοτών. Υπάρχει και ενδιαφέρον των δημοτών, βεβαίως, και είναι μεγάλος ο αριθμός των ανέργων στην περιοχή μας, δυστυχώς. Μάλιστα, έχουμε μια ερώτηση τώρα η οποία δεν αφορά εδώ τον Δήμαρχο Διονύσου, είναι για προηγούμενους, ξαναεπανέλθει η ερώτηση. Να ρωτήσω, λέει, αν μήπως, λέει, είπε Περιφερειάρχης ή ο Δήμαρχος Κηφισιάς κάτι για τη μονάδα παραγωγής ενέργειας από βιομάζα στο Καλυφτάκι. Δυστυχώς, αγαπητέ κύριε Ακροατά. Ναι, η ερώτηση αυτή αν είχε τεθεί λίγο νωρίτερα. Θα μπορούσαμε να έχουμε μια μέσα απάντηση. Ναι, είναι λίγο περίπλοκο το θέμα. Νομίζω ότι θα πρέπει να το συζητήσουμε αυτό ίσως κάποια άλλη στιγμή. Όχι κάποια άλλη στιγμή, πρέπει να έρθουμε σε επαφή μάλλον με τον Δήμαρχο Κηφισιάς, να ρωτήσουμε και τον Περιφερειάρχη. Γιατί και αυτό... υποσχόμαστε ότι η επόμενη εβδομάδα ή τέλος πάντων στην επόμενη εκπομπή θα το αναφέρουμε, σου δίνουμε το λόγο μας. Θα κοιτάξουμε πώς μπορέσουμε να λάβουμε έστω και κάποια απάντηση πάνω στο θέμα αυτό. Λοιπόν, πάμε προς το τέλος σιγά σιγά, γιατί ο Δήμαρχος έχει κάποια σοβαρή πώς το λένε. Ανηλυμένη υποχρέωση. Πολύ πολύ σοβαρή. Δήμαρχε, ερώτηση. Σαν Δήμος, εντάξει, μου έχετε απαντήσει στο παρελθόν αν είστε ικανοποιημένοι με το έργο σας κτλ. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι το εξής. Ένα μήνυμα του Δημάρχου αυτή τη στιγμή στους πολίτες που καλώς ή κακώς, πέρα από τα γενικά προβλήματα που αντιμετωπίζουμε όλοι μας, θα ήθελε να θέσει, και τι θα ήθελατε να τους πείτε
Μας ακούει κόσμος αυτή τη στιγμή. Ένα μήνυμα. Αυτό που σας έρχεται αυθόρμητα, που να μην είναι τόσο πολιτική, τοπική, ας πούμε, τη ιδιότητα του Δημάρχου, αλλά σαν να μιλάτε στους συμπολίτες που αυτή τη στιγμή τραβάνε κάποιο πρόβλημα. Έχουν προβλήματα πολλά ο κόσμος και μέσα σε αυτά έχουμε και κάποια προβλήματα καθημερινότητας που καλώς ή κακώς δεν μπορούν να έχουν επιληθεί εδώ. Ποιο είναι το μήνυμά σας? Το μήνυμα που πρέπει να δώσουμε, που δίνουμε στον κόσμο. Μάλιστα. Αυτό που θα θέλετε εσείς να δώσετε, όχι που δίνετε, που εσείς σαν προσωπικότητα, σαν Καλαφατέλης Γιάννης, ο Δήμαρχος Διονύσου, τι θα θέλει να πει στον απλό ακροατή που ακούει αυτή τη στιγμή? Να συμμετάσχει. Μάλιστα. Να μπει στα κοινά. Από οποιοδήποτε τομέα, είτε από τον εθελοντισμό. Μάλιστα. Και βέβαια και μέσω της κοινωνικής αλληλεγγύης που πρέπει να αναπτύξουμε, είναι στοιχεία άκρως απαραίτητα για την ενίσχυση της κοινωνικής συνοχής, για την πρόοδο του τόπου μας. Νομίζω αυτά είναι απαραίτητα στοιχεία. Μάλιστα, κύριε Δήμαρχε. Εμείς σε αυτό το σημείο να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που μας κάνετε τιμή και είστε κοντά μας. Ευχαριστούμε πολύ. Για ακόμα μια φορά. Για ακόμα μια φορά. Ναι, όντως. Αυτό που θέλω να το πω και στον αέρα, ότι πάντοτε όποτε έχουμε απευθυνθεί στον Δήμαρχο Διονύσου, πάντα δίνει την άμεση προτεραιότητα και έρχεται από κοντά. Όπως βεβαίως να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και τον Περιφερειάρχη Αττικής, τον κύριο Γιάννη Σγουρό, που μας έκανε τη τιμή και μας έδωσε τις απαντήσεις στις ερωτήσεις μας. Παρά το πολύ βαρύ πρόγραμμά του. Ναι, πάρα πολύ, όντως, εντάξει. Είχε και την Ευρωπαϊκή Εβδομάδα που το έλειπε στις Βρυξέλλες ο άνθρωπος κτλ. Και τον κύριο Χιωτάκη, τον Δήμαρχο Κηφισιάς, τον ευχαριστούμε πολύ. Επίσης, να κάνω μια αναφορά της τελευταίας στιγμής, ότι ελπίζω μην το κάνω λάθος, τη Τρίτη, 22 Οκτωβρίου στις 6.30 το απόγευμα στο Πνευματικό Κέντρο Αγίου Στεφάνου γίνεται η γιορτή του Καπί. Όποιος θέλει. Είναι ανοιχτή η πρόσκληση, έτσι. Είναι ανοιχτή η πρόσκληση. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Τετάρτη. Καλώς ηχόντων πραγμάτων. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Ήταν η Δέσποινα Φεντούλη και ο Νίκος Κουκαλάς. Στα Νίκο Ενδύμου, η ώρα του πολίτη. Κύριε Δήμαρχε, να έχετε ένα καλό απόγευμα. Σας ευχαριστούμε πολύ και πάλι. Επίσης, καλό σας βράδυ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ που μας ακούσατε. Λοιπόν, καλό βράδυ σε όλους. Καλό βράδυ.